Καλημέρα σε όλους. Ο δρόμος σήμερα με φέρνει σε μία από τις πιο εντυπωσιακές κατηφόρες της Φωκίδας. Η κάμερα απ' έξω καταγράφει κάθε στροφή, καθώς σιγά σιγά απλώνεται μπροστά μου το απέραντο γαλάζιο του Κορινθιακού. Αυτό το επεισόδιο έχει μια πολύ ξεχωριστή σημασία για μένα. Είναι μια επιστροφή στις μέρες που ξεκίνησα να ανακαλύπτω τον κόσμο των φαραγγιών. Πριν από περίπου 10 χρόνια, ένας άνθρωπος άλλαξε τον τρόπο που έβλεπα τη φύση. Ο Στάθης ο Λιχούδης, ο άνθρωπος που με μοίησε στο κάνιονινγκ. Ό,τι φαράγγι έχω κατέβει στη ζωή μου, το έχω κάνει μαζί του. Οπότε, αυτό το φαράγγι δεν είναι άγνωστο σε μένα. Πριν από 6-7 χρόνια το είχα κατέβει για πρώτη φορά με τον καλό μου φίλο, κάνοντας κάνιονινγκ. Σήμερα, μερικά χρόνια μετά, επιστρέφω σε ένα από τα πιο αγαπημένα μας λιμέρια. Κινούμε στη βόρεια πλευρά του Κορινθιακού, στον παραλιακό δρόμο. Κατευθύνομαι προς την Αρατινή. Ο τελικός προορισμός κρύβεται λίγο πιο μέσα, στα έγκατα ενός από τα πιο εντυπωσιακά και άγνωστα στους πολλούς φαράγγια της περιοχής, το φαράγγι της Σεργούλας. Το φαράγγι είναι διάσημο στους κύκλους του κάνιονινγκ για τους εντυπωσιακούς σχηματισμούς των βράχων του, τα στενά του περάσματα, τους εντυπωσιακούς καταράκτες. Βρίσκεται κοντά στο χωριό Σεργούλα, στη Φωκίδα. Σήμερα επιστρέφω να σας δείξω την άγρια ομορφιά του από μία άλλη σκοπιά. Πάμε να το γνωρίσουμε. Εδώ με βλέπετε μπροστά στο τότε τροχοκινούμενο σπίτι μου. Ωραία ραπέλ στους καταράκτες. Όμορφες στιγμές χαλάρωσης μέσα στη φύση. Άγρια ομορφιά. Μια άλλη πλευρά της φύσης. Φτάσαμε λοιπόν στην αρχή του φαραγγιού, της Σεργούλας, μάλλον στο τέλος του φαραγγιού, στην έξοδο του φαραγγιού. Σήμερα θα ξεκινήσουμε από την έξοδο και θα φτάσουμε μέχρι τον πρώτο καταράκτη. Είναι πολύ ωραίο φαράγγι και κάποια στιγμή θα σας το δείξω και όλο. Εδώ τώρα είναι η είσοδος του φαραγγιού. Εδώ τώρα είναι η έξοδος του φαραγγιού, για να το λέω σωστά. Αλλά για εμάς θα είναι η είσοδος σήμερα. Γιατί θα το πιάσουμε ανάποδα το φαράγγι και θα ανέβουμε προς τα επάνω. Κοιτάξτε πώς έχει αγκιστρωθεί αυτός ο πλάτανος. Κοιτάξτε εδώ πώς ζει. Οι πέτρες έχουν γίνει ένα με τον κορμό, με τις ρίζες.
και ο γιος μου μικρός, στα 16 του τότε, σκαρχαλώνει στο δέντρο. Το νερό εδώ μέσα είναι κρυστάλλινο, αλλά και απίστευτα παγωμένο. Δεν θυμάμαι αν πρέπει να περάσω το γεφυράκι ή αν θα πρέπει να πάω από το μονοπάτι. Πάω να το ψάξω λίγο. Εδώ θα περάσουμε αυτό το γεφυράκι, ας πούμε, να πάμε στην απέναντι όχθη. Αυτή η απομόνωση που νιώθεις μπαίνοντας έτσι σε ένα φαράγγι, μακριά από τον υπόλοιπο κόσμο, σου δίνει έτσι μια αίσθηση ελευθερίας, ηρεμίας, χαλάρωσης. Άκου. Ακούς μόνο τη φύση και τα βήματά σου. Εδώ, όπως βλέπετε, έχουμε μπει για τα καλά μέσα στο φαράγγι. Αυτή η ηρεμία είναι που με κάνει να παίρνω τα βουνά ξανά και ξανά. Αν κλείσεις για λίγο τα μάτια, το μόνο που ακούς είναι το τρέξιμο του νερού. Εδώ το πράγμα δυσκολεύει. Τα βράχια κλειστράνε πολύ και κάθε βήμα θέλει πολύ προσοχή.
Εδώ αρχίζουμε να μπαίνουμε για τα καλά στο πιο απαιτητικό κομμάτι του φαραγγιού. Απομονωμένο από τον υπόλοιπο κόσμο, η αίσθηση του να περπατάς κόντρα στη ροή είναι απλά μοναδική. Κοιτάξτε δέος, οι τείχοι του φαραγγιού υψώνονται πάνω από το κεφάλι μου. Το φως του ήλιου ίσα ίσα που καταφέρνει να φτάσει μέχρι εδώ. Καθώς προχωράω, κοιτάζω ψηλά και προσπαθώ να εντοπίσω τα σημεία που περνούσαμε τότε με το στάθι. Από πού κατεβαίναμε με τα σκοινιά, κάνοντας ραπέλ, jump. Είναι τελείως διαφορετική η αίσθηση να το βλέπεις από τη βάση του. Η φύση έχει κάνει απίστευτη δουλειά στη Σεργούλα. Εδώ μπροστά τώρα βλέπω αυτή την όμορφη λιμνούλα. Επειδή δεν θέλω να κολυμπήσω, θα προσπαθήσω να βρω ένα άλλο τρόπο για να μπορέσω να περάσω από την άλλη πλευρά. Δυστυχώς δεν περνάει από εδώ. Σε τέτοια σημεία καταλαβαίνεις γιατί η πεζοπορία στα φαράγγια δεν είναι απλά μία βόλτα, αλλά μία διαρκής πρόκληση. Εδώ τώρα υπάρχει αυτό το σίδηρο που έχουμε τοποθετήσει για να μπορείς να περάσεις από την άλλη πλευρά. Απλά έχει φύγει από τη μία το άκρη, από το βράχο και θέλει προσοχή. Φτάνοντας όλο και πιο βαθιά, ο ήχος του νερού γίνεται πιο έντονος.
Κοιτάξτε ομορφιά. Κοιτάξτε όμορφα μικρά καταρακτάκια. Τι χαλάρωση, τι ηρεμία σου προσφέρει το μέρος. Κοιτάξτε τι ομορφιά αποκαλύπτεται μπροστά μου. Το νερό κυλάει με ορμή, σχηματίζοντας μικρούς πανέμορφους καταράκτες. Εδώ χρειάζεται απόλυτη συγκέντρωση και σταθερά βήματα. Κοιτάξτε τι ομορφιά. Πρώτη φορά έρχομαι κι εγώ μόνη μου στο Φαράγγι. Είναι πολύ διαφορετική η αίσθηση. Να είσαι με παρέα και να το διασχίζεις μόνος σου. Ωραίο, Αυτό που με μαγεύει σε αυτό το Φαράγγι είναι η γεωλογία του. Δείτε αυτά τα στρώματα των βράχων, σμιλιαμένα από το νερό και το χρόνο για χιλιάδες χρόνια. Κοιτάξτε κάτι κορμούς που έχει κατεβάσει στο ποτάμι. Η φύση έχει δημιουργήσει εδώ ένα αληθινό ζωντανό γλυπτό. Όταν το φως του ήλιου καταφέρει να τρυπήσει τα δέντρα και να φωτίσει αυτά τα τερκουάζ πεντακάθαρα νερά, καταλαβαίνεις γιατί άξιζε κάθε δυσκολία. Κοιτάξτε πόσο εντυπωσιακό είναι το Φαράγγι εδώ σε αυτό το κομμάτι του. Πόσο άγριο. Και κάπου εδώ το Φαράγγι κρύβει το πιο εντυπωσιακό του μυστικό.
φτάνουμε σε ένα σημείο που μοιάζει με ζωντανό ανοιχτό σπήλαιο. Εδώ είναι σαν το παταβρέχει. Κοιτάξτε. Το νερό στάζει ασταμάτητα, δημιουργώντας μια υγρή κουρτίνα στους τοίχους του βλέπετε έχει σχηματιστεί ένας σταλακτητικός διάκοσμος. Η Σεργούλα για άλλη μία φορά με μάγεψε. Η άγρια ομορφιά της, η ηρεμία της. Για να φτάσω στον πρώτο καταράκτη που σας είχα υποσχεθεί στην αρχή, έπρεπε από αυτό το σημείο και μετά να κολυμπήσω, αφού δεν υπάρχει κανένα πέρασμα από τα πλάγια. Επειδή είναι λίγο πιο πάνω το σημείο, αποφάσισα να σταματήσω εδώ, σε αυτό το μαγικό σπηλαιώδες κομμάτι του Φαραγγιού. Σήμερα η ξενάγηση με το Τζίβαν σταματάει εδώ. Άλλωστε από αυτό το κομμάτι και επάνω αλλάζει τελείως πρόσωπο το Φαράγγι. Γίνεται καθαρά τεχνικό. Η ανάβαση με τα πόδια είναι πλέον αδύνατη, αφού το ύψος είναι μεγάλο και η μόνη πρόσβαση είναι να το κατέβεις από την αντίθετη φορά, με ραπέλ και σκοινιά. Αυτό το κομμάτι από εδώ και πάνω είναι ακριβώς αυτό που σας έδειξα στην αρχή του βίντεο. Το πρώτο jump είναι και το τέλος που μπορείς να κάνεις με τα πόδια ανεβαίνοντας. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και το φίλο μου το Στάθη, που ήταν αυτός που με μίλησε στο κόσμο των Φαραγγιών και του Canyoning. Σε ευχαριστώ πάλι μου φίλε. Αν σας άρεσε αυτή η solo περιπέτεια στα έγκατα της Φωκίδας, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να αφήσετε ένα σχόλιο και να γραφτείτε στο κανάλι του Georgia Solo Wild Roots για να ταξιδεύουμε πάντα μαζί στα πιο άγρια μέρη. Μέχρι την επόμενη wild διαδρομή να είστε καλά, να προσέχετε και να εξερευνείτε. Καλή συνέχεια σε όλους.